Παρακαλώ, κύριε συνάδελφε. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Να πω ότι αισθάνομαι ευτυχής γιατί την παραμονή της Μέρας της Γυναίκας μιλάω σε ένα ακροατήριο στη Βουλή όπου οι γυναίκες πλησιάζουν το 50%. Νομίζω... Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, με περισσή είναι αλήθεια υποκρισία. Η κυβέρνηση φέρνει σήμερα ένα νομοσχέδιο το οποίο ονομάζει μεταρρυθμιστικό. Είναι επίκαιρο βέβαια, αφού βρισκόμαστε μεσούσης της Σαρακοστής να βαφτίζουμε το κρέας ψάρι. Όση όμως υποκρισία κι αν επιστρατεύσετε, κύριοι της κυβέρνησης, όσο φαρισαϊσμό κι αν χρησιμοποιήσετε, και αυτός επίκαιρος τις παραμονές της Σταύρωσης, η πραγματικότητα είναι μία και αναμφισβήτητη. Τα πανεπιστήμια είναι εδώ και ένα χρόνο κλειστά. Ολόκληρη η πανεπιστημιακή κοινότητα βρίσκεται στο πόδι. Και η κυβέρνηση που υποτίθεται ότι έχει την ευθύνη για τη λειτουργία των πανεπιστημίων και της πολιτείας γενικότερα, πυροδοτεί συνεχώς αυτή την κατάσταση. Γιατί άραγε, ποιος θα απαντήσει σε αυτό το ερώτημα? Είμαι σίγουρος ότι περισσότεροι από εμάς, κύριοι συνάδελφοι, θυμόμαστε την αποφοίτησή μας από το Πανεπιστήμιο. Όπως όλοι οι απόφοιτοι των πανεπιστημίων τις προηγούμενες δεκαετίες, το 60, το 70, το 80 στη χώρα μας, μόνη μας έγνοια είχαμε την καλύτερη επιλογή, την καλύτερη δυνατή επιλογή καριέρας πάνω στο αντικείμενο που είχαμε σπουδάσει, αποδεχόμενοι την καλύτερη δυνατή πρόταση για εργασία. Ήμασταν οι τυχεροί. Είχαμε κατακτήσει τη γνώση, αφιερώνοντας χρόνια στις σπουδές μας και βρισκόμασταν στην ευχάριστη θέση να επιλέξουμε μεταξύ πληθώρας θέσεων εργασίας που μας προσφέρονταν. Ήμασταν η ελπίδα της χώρας, οι σπουδαγμένοι, οι περιζήτητοι. Τα πράγματα όμως έχουν αλλάξει από τότε. Οι σημερινοί απόφοιτοι των ανωτάτων σχολών, πολλοί από αυτούς με περισσότερα από εμάς προσόντα, όταν βγαίναμε στην αγορά εργασίας, σήμερα αδυνατούν να βρουν δουλειά. Η κοινωνία που εμείς διαμορφώσαμε, η αγορά που εμείς διαμορφώσαμε για αυτούς, αγοράζει τα προσόντα τους σε εξευθελιστικές τιμές, όταν τα αγοράζει κι αυτά. Καταλαβαίνουμε στα αλήθεια γιατί όλα αυτά τα παιδιά βρίσκονται τους τελευταίους μήνες στο δρόμο? Αντιλαμβανόμαστε γιατί θυσιάζουν τις εξεταστικές τους και το πολύτιμο ακαδημαϊκό έτος, χάνοντας τις ευκαιρίες τη μία πίσω από την άλλη? Μπορούμε να φανταστούμε γιατί με τόση ένταση αντιστέκονται στο συγκεκριμένο νομοσχέδιο? Είναι θυμωμένα, βρίσκονται σε πανικό, βρίσκονται σε απόγνωση. Βλέπουν τους ήδη απόφοιτους των πανεπιστημίων να ασκούν επαγγέλματα που δεν επέλεξαν. Βλέπουν απόφοιτους με μεταπτυχιακά και διδακτορικά να παραμένουν άνεργοι, να σειραίουν στα ταμεία ανεργίας, να συμπληρώνουν αιτήσεις επί αιτήσεων προκειμένου να βρουν δουλειά, όπου να είναι, αρκεί να βρουν δουλειά. Γιατί μπορεί να κατέκτησαν τη γνώση, μπορεί να έχουν τα προσόντα, δεν έχουν όμως μέσον. Παρατηρούν με θλίψη την έλλειψη αξιοκρατίας σε όλους τους τομείς. Τι σημασία λοιπόν έχει, κύριοι συνάδελφοι, αν πάρουν το πτυχίο τους σε 4 χρόνια ή σε 5 χωρίς καθυστέρηση, όταν αυτό δεν μπορεί να τους προσφέρει καν μια θέση εργασίας στο αντικείμενο που επέλεξαν να σπουδάσουν? Σας ενοχλούν οι αιώνιοι φοιτητές. Δεν σας ενοχλεί όμως ότι στα αμφιθέατρα των 100 θέσεων στιβάζονται 300 φοιτητές, οι οποίοι πάνε από τις 7 η ώρα το πρωί για να πιάσουν θέση? Ναι κύριε συνάδελφε, ναι κύριε συνάδελφε. Δεν σας ενοχλούν, για παράδειγμα, οι θέσεις εργασίας στις οδοντιατρικές σχολές που είναι 1 για 3 φοιτητές? Σας ενοχλούν οι αιώνιοι φοιτητές? Τι κόστος άραγε έχουν αυτοί για την εθνική οικονομία?
βασικό γνώρισμα τη σύγχρονη, μην ενοχλείστε κύριοι συνάδελφοι, πάτε μια βόλτα στα πανεπιστήμια και εμείς παιδιά στα πανεπιστήμια έχουμε. Βασικό γνώρισμα της εποχής μας είναι η κοινωνία της γνώσης, η οποία χαρακτηρίζεται από την αυξανόμενη σημασία της επιστήμης, της έρευνας, της τεχνολογίας και της καινοτομίας για την ευημερία των πολιτών της. Αυτά λέει η αιτιολογική έκθεση του νομοσχεδίου που σήμερα συζητούμε. Αν όμως αυτό ισχύει, κύριοι συνάδελφοι της κυβέρνησης, στη χώρα μας αυτοί που κατέχουν τη γνώση, την εξειδίκευση, την εξοικείωση με τις νέες τεχνολογίες, γιατί μένουν αναξιοποιητοί? Πώς κατορθώσαμε να μετατρέψουμε το μέλλον και την ελπίδα του τόπου μας σε ένα επιστημονικό προλεταριάτο που προσπαθεί να πουλήσει τις γνώσεις του και που κανείς δεν ενδιαφέρεται να τις αγοράσει, αλλά και όταν το κάνει τις κακοπληρώνει? Πελατειακές σχέσεις, οικονομικά συμφέροντα, λάθος προτεραιότητες, λάθος επιλογές. Γιατί δεν είναι δυνατόν να φροντίζουμε, κύριοι συνάδελφοι και κύριοι της κυβέρνησης, για την αποκατάσταση μεσήλικων αγροφυλάκων, για τους οποίους και καμιά ανάγκη δεν υπάρχει για τη χώρα μας, όταν λέμε ότι αδυνατούμε να βρούμε τα χρήματα για να προσλάβουμε εκπαιδευτικούς και γιατρούς και να λειτουργήσουν επιτέλους τα σχολεία και τα νοσοκομεία που φτιάξαμε. Δεν αμφισβητεί κανένας το γεγονός ότι η παιδεία στη χώρα μας έχει προβλήματα. Τα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα έχουν προβλήματα. Το ζήτημα είναι κατά πόσον τα προβλήματα αυτά θα επιληθούν με βάση το νομοσχέδιο που συζητούμε. Πρέπει να πω ότι διατηρώ τις αμφιβολίες μου ακόμη και για το κατά πόσο τα σοβαρότερα προβλήματα... Έχουμε κάποιο πρόβλημα? Πρέπει λοιπόν να πω ότι διατηρώ τις αμφιβολίες μου ακόμη και για το κατά πόσο τα σοβαρότατα προβλήματα της ανώτατης εκπαίδευσης στη χώρα μας είναι αυτά που υποτίθεται ότι επιλύει το παρόν σχέδιο νόμου. Τα σοβαρότερα προβλήματα των ελληνικών ΑΕΗ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν βρίσκονται στα φαινόμενα δημοκρατικού ελλείμματος, στην εκλογή και ανάδειξη των διοικητικών τους αρχών, της κατάχρησης της έννοιας του ασύλου, λες και είναι άσυλο η Βασιλίσσης Σοφίας ή Πανεπιστημίου, και διάφορες άλλες δυσλειτουργίες και ανεπάρκειες στη διοικητική διαχείρισή τους, όπως ισχυρίζεται η ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας. Τα σοβαρά προβλήματα των ΑΕΗ στη χώρα μας βρίσκονται στα χαμηλά κονδύλια που διατίθενται από την κυβέρνηση, στην έρευνα που δεν γίνεται και που είναι ανασταλτικός παράγοντας για την ανάπτυξη αυτής της χώρας. Δεν είναι τα ζητήματα διοίκησης, δεν είναι ζητήματα δημόσιας τάξης, δεν είναι ζητήματα επεχωδέ. Είναι ζητήματα παιδείας. Αλλά αυτό δεν το έχει αντιληφθεί η κυβέρνηση. Και αν το δούμε σφαιρικά το θέμα, για να επιληθούν τα βασικά προβλήματα της ανώτατης εκπαίδευσης, πρέπει να λύσουμε πρωταρχικώς τα προβλήματα της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Γιατί οι αδυναμίες των προηγούμενων σταδίων προσδιορίζουν ιδιαίτερα αρνητικά τα επόμενα στάδια. Την απάντηση όμως τη δώσατε πριν από λίγους μήνες στους δασκάλους. Δεν είναι τυχαίο, κύριοι συνάδελφοι, το γεγονός, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, ότι τόσο οι πανεπιστημιακοί όσο και οι φοιτητές αλλά και πληθώρα πολιτών θεωρούν ότι τα σημαντικότερα ζητήματα που αφορούν την ανώτατη εκπαίδευση στη χώρα μας και που χρήζουν άμεσης μεταρρύθμισης δεν θίγονται από το παρόν νομοσχέδιο. 3 χρόνια η κυβέρνηση ταλαιπωρεί την ελληνική κοινωνία με το συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Ο περίφημος νόμος πλαίσιο για την παιδεία είναι τα 29 άρθρα που έχουμε σήμερα στα χέρια μας. Κατά τη γνώμη μου, το μεγαλόπνο αυτό σχέδιο, οι ριζοσπαστικές υποτίθεται μεταρρυθμίσεις στη χώρα, αποδεικνύεται σήμερα περίτρανα ότι είναι μόνο συντηρητικές μεταβολές, άσκοπες αλλαγές που κανένα πρόβλημα δεν θα λύσει. Μας συνήθισε η κυβέρνηση στα μεγάλα λόγια και τα ανύπαρκτα έργα, στις υποσχέσεις που μένουν υποσχέσεις. Αλλά να αναστατώνει μια ολόκληρη κοινωνία, να κρατάει για τόσο χρονικό διάστημα κλειστά τα πανεπιστήμια, να αφήνει τους φοιτητές στο δρόμο για μήνες, μόνο η ίδια γνωρίζει ποιες σκοπιμότητες εξυπηρετεί, πιθανόν προεκλογικές. Η μιζέρια και η προχειρότητα
κυρίες και κύριοι, που χαρακτηρίζει το έργο σας είναι αυτή που χαρακτηρίζει και το παρόν νομοσχέδιο. Δεν αντέχετε με τίποτα. Γι' αυτό και το καταψηφίζουμε. Ο κύριος Κυλάκος έχει το λόγο και θα ήθελα να σας παρακαλέσω να συμφωνήσετε